Τι ρε. Ρε. Όχι, το βάλε στο ζόμπι. Πάμε να πάρουμε το loot. Είσαι νεκρός! Εμένα με χτύπησε το ζόμπι ρε. Άρα νικάει ο Βάρος. Σας έσκυσα όλους! Την καλύτερη ήταν με τον Γιώργο, παιδιά, το έχω ρέκορ. Με το Γιώργο. Την καλύτερη την είχαμε το Μόκι. Λοιπόν, ο Γιώργος πάει προς τη θάλασσα, γωνία, πάνω σε ένα κτηριάκι που έχει σκάλα. Και του πάω από τη δεξαμενή με μάγκλουμ στο κεφάλι. Τι κάνει μαλάκα? Ακούγεται μαλάκα στο stream. Αυτό ήταν, παιδιά. Με το που σκοτώνανε μαλάκα το 2. Άρα σκοτώθηκες κι εσύ. Εγώ πεθάνα από το ζόμπι. Άρα δεν ήξερε κανένας. Είμαστε και δύο μητές. Έχανε μαλάκα. Εντάξει. Πολύ. Ο Μιτζι με έκανε teleport. Ένα θα πω, σκότωσα το Σκάρ, δεν έχω να σας πω τίποτα. Μαλάκα, εντάξει. Ένα θα σας πω μόνο, σκότωσα το Σκάρ και την πάτησα όπως ο Lyric. Με το που βρήκε καραμπίνα τον σκότωσα.